Previously on Vast Gamios. Μαλάκα, νόμιζα ήμασταν στη Ιαπωνία, ρε φίλε. Τι κόλλησε αυτή, ρε μαλάκα, για να βγάζει αυτό το πράγμα. Κάτσε μωρί να σπάς το κεφάλι, πατσαβούρα. Οκ. Πάει τα σκατά μου. Νταφά. Hello there, είμαι ο Βάς και καλώς ήρθατε σήμερα στο Part 2 του Silent Hill F. Όσοι από εσάς δεν έχετε δει το πρώτο, θα σας συνιστούσα να πάτε να το τσεκάρετε πρωτού συνεχίζετε αυτό το βίντεο. Και για όσους έχουν δει ήδη το πρώτο επεισόδιο, δεν θα χάσουμε άλλο χρόνο, θα ξεκινήσουμε αμέσως. Ωραία. Είχαμε μείνει στα χωράφια, το λοστάρι μου έχει στραβώσει, σαν κάτι άλλο έχει στραβώσει αντίστοιχου μεγέθους. Οπότε τώρα πρέπει να δω πού σκαταπάω. Όπα. Όσου. Αβολό! Μαλάκα, ακόμα και σε survival καληνυχτάκιας. Μαλάκα. What? Α, έχει τέτοιο εδώ. Οκ. Δεν χάνουμε καθόλου χρόνο, βλέπω. Όπα. Α, μαλάκα. Κάτσε. Δεν έχω λαστό τώρα. This is bad. Σου που είσαι, θέλω το λοστάρι σου. Από όπλα λοιπόν δεν έχω τίποτα. Άρα τρέχουμε. Όπα, τι είναι αυτό? Ωραίο rage bit, ρε. Μαλάκα. Μήπως να τρέξουμε. Τι αυτό? Κάψουλες. Καλή και κάψουλα, αλλά χρειάζομαι όπλο. Μήπως έχει εδώ τίποτα? Έχει σκάλα. Sure. Ένα παραθυράκι. Just maybe. Γιατρέ. Τι γιατρός, ρε μάλακα? Γιατί είμαστε στο σπίτι του γιατρού τώρα? Jumpscare time. Όχι. Τι λέει, ρε? Άρα, ρε, a small crispy rice cracker. Its pleasant crunch makes it never boring to eat. Μαλάκα. Τι είναι, τύπου φουντούνια? Μου φαίνεται γαμάτο. What? Δεν μπορώ να πάρω τα ψαλίδια εκεί πέρα. Έχει και κάτι σιρτάρια. Ένα κλειδί. Που είναι για το drawer. Και εδώ τίποτα. Τώρα όμως έχουμε ένα κλειδί για το drawer. Ποιο είναι αυτό το drawer, είναι η ερώτηση. Τι έχουμε εδώ? Ωραία. Ωραία, και εγώ αυτό τι να το κάνω, ας πούμε. Το Silent Hill απλά θα μπορούσε να λέγεται όλες οι πόρτες είναι κλειστές και τα μισά σιρτάρια είναι άδεια. Ωραία. Με είδατε όμως, αυτή τη φορά δεν τρόμαξα. Περίμενε, ρε. Η αποστολή λέει απλά να πάμε στο σπίτι της Ρίνκο. Το οποίο σπίτι της Ρίνκο είναι το... Μήπως είναι αυτό εδώ στο βάθος? It could be. Εξακολουθούμε και είμαστε άοπλοι, οπότε απλά δεν μπορούμε να κάνουμε engage εχθρούς. Να πάμε από εδώ. Έχουμε και άλλο παρεάκι. Καλά τα πήγες κι εσύ. Ας δοκιμάσουμε εδώ. Αν και ακόμα και αυτό μου φαίνεται λίγο αδιέξοδος. Ή μήπως όχι? Ή μήπως δεν είναι? Ξέρεις τι, δεν θέλω να με χέστης. Θέλω να δοκιμάσω λίγο την τύχη μου. Εδώ ας πούμε βλέπω υπάρχει κάτι. Μήπως υπάρχει κανένα λοστάρι, ρε φίλε? Μήπως κάπως... Ωραία, καλό αυτό. Όχι, σιγά μην είχαμε όπλο. Πάρα απλά άλλο ένα κολόχαρτο. Γαμίσου!
Όχι ρε μάλα. Όπα ρε. Ναι. Γαμώ το μάλλον. 気持ち悪い。ひなこか。この気持ち悪いのには触るなよ。 Πού είσαι ρε あ σου? るかもしれない。右の庭から回ってこっちに来い。わかった。 Τι στον κόλλο είναι αυτό και γιατί? でかい化け物が出た。そっちまで行けないんだ。蔵に逃げ込め。俺は窓をこじ開ける。 Καλά, δεν υπάρχει περίπτωση με ένα στυλ πρέπει να του κάνω κάτι αυτού. Μάλλον. Περίμενα, νομίζω κατάλαβα τι πρέπει να κάνω. Λοιπόν, πρέπει να τον παρασύρω ώστε να κερδίσω χρόνο και να μαζέψω το κλειδί από το πηγάδι. Ωραία. Έλα. Έλα ρε μαλάκα. Κάτσε να το παρασύρω εδώ. Εδώ γωνία. Τώρα τρέχω. Έλα. Πρέπει να έχω χρόνο νομίζω. Τι! Τώρα κάτσε να δοκιμάσω πάλι. Ω! Τα κατάφερα! Storehouse key. よし。 Α, μήπως είναι αυτή η πόρτα εκεί? Ναι, αυτή είναι. Έλα. Α, από εδώ, ωραία. Ωραία. ひなこ。蔵の窓だ。急げ。 Ποιο τι? Α, εδώ. Ωραία. Cool. 大丈夫か。 Μην κολλάς ρε なん game. とかな。さんに頼まれたんだ。何があってもお前を守れってな。お姉ちゃんが。ずいぶん前の話さ。 Τι? 行こうぜ。 Σου, why are you lying? 行こう。 Why are you fucking lying? Όλοι ξέρουμε φίλε σου ότι είσαι φιδέμπορας. Αρχίζω να μην συμπαθώ καθόλου το σου. お前が泣く辛くなったらいつでも泣けよ。 Μπρο, σταμάτα να είσαι τόσο καληνυχτάκια. Σ' αλήθεια, τσαντίζομαι. Ωχ, Θεέ μου. Τώρα αυτό αρχίζει να με φοβίζει. Αυτό τι είναι πτώμα? Α! Άντε, θα πεθάνουμε. Ναι. It's dead. Can you even imagine how I feel? I'll put on my polite smile for now. Sickle, a well-maintained tool for cutting grass. It's easy to use, but I have some doubts about how long it will last. Και τώρα αυτά εδώ πρέπει να τα σκοτώσω. Α, είναι παντού σε όλο το ίδιο. Έχει απλά αυτή τη μαλακία εδώ. Οκ. Κάτσε να δοκιμάσω το άλλο το όπλο. Τη χατζάρα. Flashcards, it's okay. You don't have to be afraid anymore. Όπα. Α, ουσιαστικά το ένα από όλα αυτά τα σκιάχτρα είναι, ας πούμε, το σωστό. Μαλάκα, είχε χαλάσει για λίγο. What? ここ。さっきも通った。Και καλά, άμα χαθείς, πας στο σημείο κίνησης. That's cool. Αυτό η αλήθεια είναι ότι μου θυμίζει το επεισόδιο στο Bob Σουγκαράκι που είχαν χαθεί στο δάσος με το μαγικό κοχύλι. Τώρα η ερώτηση είναι ποιο είναι το ζεστό. Αυτό δεν είναι π.χ. Το σκοτώνουμε. Κάτσε, τι! Το δεύτερο από πού βγήκε? Ρούφα. Μήπως είσαι εσύ το σωστό σκιάχτρο?
No. Ναι, αυτά τα κάνουν λίγο παραπάνω από τους κανονικούς εχθρούς. Τα άλλα τα κουκλάκια. That's what I said to you when I saw you so scared. Ωραία, αυτό ήταν το σωστό σκιάχτρο, οπότε θα μας δείξει την επόμενη κατεύθυνση. Οκ, ευχαριστώ. Μαλάκα, πού είμαι? Oh. Και κάνει το save, οπότε... I see. He never once looked me the way he looked at you. Not once. Θέλω ψυχραιμία. Ωραία. Τώρα καλή μου τύχη να βρω το σωστό, Τώρα εγώ ψάχνω... Α, να το. Not the right. Ωραία. Να δοκιμάσουμε σένα. Oh! Not bad. Το cat. Πισωβολές εδώ. In my restless dreams, I see that yacht. Ωραία, θα σταματήσω να είμαι τόσο χόρνη, όσο δύσκολο και να είναι, όσο παίζει κανείς Silent Hill. Ή τίποτα άλλο. Ανέκαθεν το Silent Hill ήταν το αιώνιο Gunnerfest. Έχει κι άλλο χωράφι, ρε μαλάκα, όντως. Πώς θα το κάνω ζόλβο αυτό το πράγμα? You've always been such an eyesore. Now, who that could it be? Το σωστό. Δεν έχει και τόσο πολλά. Ξέρεις τι, νιώθω τυχερός με τη μακρινή μάλα. Ναι, never mind. Το βρήκα όμως με τη δεύτερη. Όλα ευθεία, Πότε θα φύγω από αυτά τα χωράφια? Αρχίζω να τσαντίζομαι. You hurt me and even hurt him too. Do you know how it feels to force a smile when I'm staring at the... Αυτά πρέπει να είναι... Εν τω μεταξύ όλα αυτά τα notes πρέπει να είναι τα feelings της Ρίνκο για εκείνη και τον Σου. Μάλλον αυτό είναι. Ναι, όχι. Ούτε αυτό είναι. Πόσα είναι, μαλάκα? Ω μαλάκα. Όχι κι εσύ. Please. Ωραία, μαλάκα. Βοήθεια. Κάποιοι πρέπει... What the fuck? Δεν θέλω. Βοήθεια. Πόσα μπάσταρδα είναι. Βας, πρέπει να το αντέξεις. Βας, πρέπει... Δεν ξέρω κάτι να κάνω. Δεν προλαβαίνω καν να πάω στο επόμενο, ρε. Ρε. Και αυτό είναι. Ρε, και δεν μπορώ να τους κάνω τίποτα. Απλά πρέπει να τρέξω. Κυριολεκτικά, όλο το χωράφι ρε έχω αναστήσει. Όλο. Αυτή τη στιγμή δεν νιώθω ότι παίζω Silent Hill, νιώθω ότι παίζω Call of Duty Zombies. Α, μπράβο! Μπορώ να το αποπλανήσω, να έχω χρόνο για να βγάλω τις άλλες μαλακίες. Μπράβο. Αρχίδια. Τα κατάφερα! Και έχει cutscene. Το cutscene μήπως είναι... Αυτό μας κοιτάει. Στην ψυχή. Πού πήγανε? さっきのは早く来いよ。 Αυτό παίζει να ήταν από τα πιο τρομακτικά πράγματα που έχω βιώσει σε Silent Hill game ever. Αυτό με τα σκιάχτρα. On God. Ρίνκο. Ξύπνα, Ρίνκο. Για καληνυχτάκια πάντως ο Σου έχει το κράς του, το side chick. Μια χαρά τρώει ο πούστης. Μαλάκα, παίζει να με σκοτώσει. Παίζει να προσπαθείς να με σκοτώσει. 「 お
Τι φάση η κούκλα του μεταξύ. That happened. Δεν ξέρω τι πρέπει να με τρομάζει περισσότερο αυτή τη στιγμή. Να με τρομάζουν τα τέρατα και όλα τα Silent Hill aspects ή οι χαρακτήρες. Γιατί είδαμε Darkilla στη Ρίνκο. Εγώ είμαι σχεδόν σίγουρος ότι κάτι παίζει και με τον άλλονα. Κάτι παίζει και με τον μαλάκα το Σου. Και έχουμε γυρίσει τώρα στο Otherworld, στο Fox Universe τέλος πάντων. Μάλλον θα πάμε να βρούμε τώρα το Fox Twink. Ανάτος. Έχω ακόμα το μαχαιράκι. Το οποίο μαχαίρι δεν χαλάει. Θέλω να δω πόσο Resident Evil είμαστε. Όχι, εντάξει, δεν είμαστε ακόμα τελείως Resident Evil. Αλλά η τοποθεσία, όπως πάντα, πανέμορφη. Τα jumpscares consistent. Don't believe the fox's words. Stay away from the western room. Καθόλου creepy. Εύκολα θα μπορούσα να κάτσω να τσιλάρω. Αλλά δυστυχώς υπάρχουν τέρατα που κάνουν κλικ-κλακ. Έχει πάει και λίγο αργά. Τη στιγμή που γυρνώ το βίντεο είναι 1 το πρωί. Visualizing the woman I want to become. Εν τω μεταξύ θες να δεις ότι η Αλεπού τελικά είναι κομπλέ. Εγώ θεωρώ ότι η Αλεπού παίζει να είναι ίσως το μόνο κομπλέ άτομο και ότι όλοι οι υπόλοιποι προσπαθούν να με παραπλανήσουν. Θα προσευχηθώ για καλύτερη υγεία, γιατί η υγεία είναι πάνω απ' όλα. Όπα ρε. Αυτά είναι. Ωραία. Κουντό. Μαλάκα, είναι γρήγορο και παίζει να κόβει γάματα. Εύκολο. Πρέπει να βρω κλειδί και για εδώ. The fuck? Αυτό το μέρος είναι περίεργο. Στο Orb. Ωραία, και τώρα cutscene. Τι μαλάκια κάναμε, για να δούμε. Όπα. Ωραία, και τώρα μπορώ να σκοτώσω την κούκλα. Το σκότωσα, αυτό ήταν όλο. Κάτσε, το pile με τις κούκλες είναι που ακούγεται σαν τη σάκουκο. Φτάσαμε. Έμπα. Μαλάκα, she's just 15 years old. Γιατί πρέπει να το περάσει αυτό το πράγμα. Σπρώξε. Ισάκουκο. What? What? Μια κουβέντα είναι γι' αυτό. Όπα.
Όπα! Πέθανα. Θα ξεράσω. Είναι ψιλοδύσκολο boss. どうして戦わなくちゃいけないの？Αφού θες να με σκοτώσει μωρή μαλάκα. Τις έχω αρπάξει όλες μαζί ρε. Πρέπει να το τελειώσω αυτό σιγά σιγά. Έλα, πάμε. Όσον αφορά τι? 何を言ってるかわからない。 Πραγματικά. Ξαφανίστηκε. Α, όχι, είναι εκεί. Όπα. Άρα μας πας στο sanity. Σαν να λέμε δεύτερο life bar. Να κάνουμε. Πάμε πάλι. Τι γελάς μωρέ. Νάκο, θα τον τζάρουμε και τίποτα αγάπη μου. Ναι. サクコお願いだからやめて。 For what? Σκάτα, δεν πρέπει να το φάω αυτό. Ό,τι... Τι σκότωσα. What? これしき大事だ救急に律令のごとく行うがいいねつきものの分際でここへ踏み入ろうと愚かな今のは君についてきた汚れだろうもう失せた安心していい Πού είναι ο άντρας των ονείρων μου. 汚れは持ち込めない Πρέπει να πλύνεις το κούτσι σου. Και όλο αυτό για ποιο λόγο? Αυτό δεν έχω καταλάβει. Για ποιο λόγο είμαι σε αυτό το ναό? Για ποιο λόγο υπάρχουν λουλούδια στην πόλη που τρώνε κόσμο? Για ποιο λόγο η Σάκουκο έγινε ένα με το χώμα και μετά έγινε και τέρας? Like... Please, ψήσου να εξηγήσεις αυτά τα πράγματα. Έστω σιγά σιγά κάποια. Απλά μου εξηγήσει ότι υπάρχουν κακά πνεύματα σε αυτόν τον κόσμο. Yeah bro, no shit. Άμα γίνει κάτι περίεργο από το νερό εδώ πέρα, δεν ξέρω. 大丈夫ただの水だよ Λίγο νεράκι είναι ρε. Και τις καίγονται τα πάντα όλα ρε. Ωχ. Ωραίος ρε, την πότσες λάβα. Ζών. Don't trust the fox mask. Το έχουμε δει αυτό το Don't trust the fox mask 3-4 φορές. Ό,τι μας λέει να κάνουμε, το κάνει. おいしっかりしろドジだね。あんた階段から落ちたんだよ。 Η άλλη εντωμεταξύ είναι το πιο τρομακτικό πράγμα σε όλο το game όλη την ώρα. Χινάκο, please, έτσι όπως είναι, άρπαξε την με το λοστάρι και κοπάνα την. Εντωμεταξύ, όπως έλεγα πριν, για τον Fox Mask, ρε παιδί μου, έχουμε δει μέχρι τώρα 3 φορές Don't Trust the Fox Mask και κάθε φορά μαλάκα ό,τι μας πει να κάνουμε, το κάνουμε. Νομίζω πως αυτά για την ώρα για το Part 2 και θα συνεχίσουμε δυναμικά. Γράφτε μου λίγο στα σχόλια πως πάω από progress, γιατί αισθανόμαι ότι παίζει να έχω αρκετή ώρα ακόμα μπροστά μου. Δηλαδή πείτε μου αν το επόμενο part, άμα θέλετε να το κάνω λίγο μεγαλύτερο, λίγο μικρότερο και τα σχετικά. Και αυτά γενικά από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που καθίσατε και σήμερα μέχρι το τέλος. Άμα σας άρεσε το βίντεο μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, comment, share και subscribe. Και μέχρι την επόμενη φορά, Vaskimios, signing off, peace.